Μια νέα επιστημονική μελέτη ρίχνει φως σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά φαινόμενα του ηλιακού συστήματος, τους κεραυνούς του Δία. Νέα ευρήματα δείχνουν ότι οι ηλεκτρικές εκενώσεις στον Δία μπορούν να ξεπερνούν κατά πολύ τις αντίστοιχες της Γης, φτάνοντας ακόμη και σε επίπεδα ισχύως εκατοντάδες ή και εκατομμύρια φορές μεγαλύτερα. Ο Δίας δεν είναι απλώς ο μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος, αλλά και ένας κόσμος όπου τα καιρικά φαινόμενα αποκτούν ακραίες διαστάσεις. Οι καταιγίδες του μπορούν να διαρκούν για δεκαετίες ή ακόμη και αιώνες. Σε αυτό το περιβάλλον, οι κεραυνοί δεν αποτελούν σπάνιο φαινόμενο. Σχεδόν κάθε διαστημική αποστολή που πέρασε από τον πλανήτη κατέγραψε φωτεινές εκρήξεις στη σκοτεινή του πλευρά, επιβεβαιώνοντας τη συχνή παρουσία ισχυρών καταιγίδων. Η εικόνα για τους κεραυνούς του Δία άλλαξε σημαντικά μετά την άφιξη του διαστημοπλοίου Juno της NASA το 2016. Ενώ προηγούμενες αποστολές μπορούσαν να ανιχνεύσουν μόνο τις πιο έντονες εκλάμψεις, το Juno διέθετε όργανα υψηλής ευαισθησίας που αποκάλυψαν και πιο αδύναμες εκενώσεις. Αυτό οδήγησε τους επιστήμονες να επανεξετάσουν την ένταση και τη συχνότητα των κεραυνών στον πλανήτη. Ωστόσο, η παρατήρηση από τη νυχτερινή πλευρά του Δία δεν είναι εύκολη υπόθεση. Τα πυκνά νέφη μπορούν να αποκρύψουν τις εκλάμψεις, δυσκολεύοντας την ακριβή μέτρηση της ισχύως τους. Για τον λόγο αυτό, οι ερευνητές στράφηκαν σε εναλλακτικές μεθόδους ανίχνευσης. Η νέα μελέτη αξιοποίησε δεδομένα radio wavelengths που καταγράφει το Juno, προσφέροντας μια πιο αξιόπιστη εικόνα της έντασης των κεραυνών. Μέσω αυτής της τεχνικής, οι επιστήμονες μπόρεσαν να παρακάμψουν το πέπλο των νεφών και να μετρήσουν την πραγματική ενέργεια των εκενώσεων. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσίασαν οι λεγόμενες αόρατες υπερκαταιγίδες, φαινόμενα που εντοπίστηκαν κυρίως στην περίοδο 2021 με 2022. Σε αντίθεση με τις γνωστές γιγαντιαίες καταιγίδες του Δία, αυτές δεν είχαν εντυπωσιακά ύψη νεφών, αλλά παρουσίαζαν έντονη ηλεκτρική δραστηριότητα για μήνες. Η συνδυαστική χρήση δεδομένων από το Juno, το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble και ερασιτέχνες αστρονόμους επέτρεψε τον ακριβή εντοπισμό τους. Κατά τη διάρκεια των παρατηρήσεων, οι επιστήμονες κατέγραψαν κατά μέσο όρο 3 κεραυνούς ανά δευτερόλεπτο. Από εκατοντάδες παλμούς που αναλύθηκαν, διαπιστώθηκε ότι η ισχύς τους κυμαίνεται από επίπεδα αντίστοιχα της Γης έως και πάνω από 100 φορές ισχυρότερα. Παράλληλα, λόγω διαφορών στις μεθόδους μέτρησης, δεν αποκλείεται οι πραγματικές τιμές να είναι ακόμη πιο ακραίες, φτάνοντας θεωρητικά έως και 1 εκατομμύριο φορές μεγαλύτερη ένταση. Αυτό φαίνεται να σχετίζεται με τη μοναδική σύσταση της ατμόσφαιρας του πλανήτη. Σε αντίθεση με τη Γη, όπου κυριαρχεί το άζωτο, ο Δίας αποτελείται κυρίως από υδρογόνο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ο υγρός αέρας να είναι βαρύτερος και να απαιτείται πολύ περισσότερη ενέργεια για να ανέβει προς τα πάνω. Η διαδικασία αυτή, γνωστή ως συναγωγή, οδηγεί στη συσσόρευση τεράστιων ποσοτήτων ενέργειας πριν την εκδήλωση μιας καταιγίδας. Όταν τελικά αυτή εκδηλωθεί, η απελευθέρωση ενέργειας είναι εκρηκτική, δημιουργώντας ισχυρούς ανέμους και εντυπωσιακούς κεραυνούς.